Yo, η σιρήνα χτυπάει και εγώ βρίσκομαι πάλι έξω από το καρνάγιο. Το καράβι αυτό δεν θα με φτάσει εκεί που θέλω να πάω. Πρέπει να πάρω αναγκαστικά την οδική ναυάγιο. Παίρνω το διάδρομο, προσπαθώ να με βγάλει κάπου. Ο δρόμος είναι στενός όμως και δεν θα βγω πουθενά, γιατί μου γιορταμψή και είναι όλο το μυαλό και δεν θυμόμαστε καν που πάμε μετά. Δεν θυμόμαστε καν που θέλουμε να πάμε μετά. Πήρα λίγο κόκα, λίγο από το μαύρο, λίγα από εκείνον που θέλω να τον κάνω άσπρο. Θα του πάρω το κεφάλι και θα το βάλω σε μια κατσαρόλα και θα μαγειρέψω εκείνα τα μακαρόνια. Εκείνα με τη σάλτσα, εκείνα του μαλάκα, εκείνου του τουαλέτη. Θέλω λίγο τουαλέτα για να γίνει όλο το γλέντι. Ξεκινάει το γλέντι, μπαίνω μες στον κρόψη, τα κάνω όλα πουτάνα. Οι μπάλες είναι πούστητες, είναι μια πουτάνα. Δεν ξέρω να κάνουν drive-by. Τους σκοτώνουμε, έρχονται οι τρεις πάνω στο hood. Είμαστε με τα αλάνια και καπνίζουμε το κους. Έρχονται εκεί, μας απειλούν και τους κάνουμε κι εμείς ό,τι θέλουμε. Πουλάω ναρκωτικά για να αγοράσω ένα διαστημόπλιο και να πάω στον Άρη με ένα ζάρι και να φυτέψω εξάρες χόρτο. Οι φίλοι μου δεν μου κάνουν παρέα πια. Δεν έχουν τόσα πολλά λεφτά, ούτε και τα ίδια ναρκωτικά, και με ζηλεύουνε. Τους αγοράζω καπέλα με ένα τρίφυλλο στη μέση και μετά τους κόβω το κεφάλι. Τους αρέσει πολύ. Μου έχουν πει. Και ο Ζακ το έχει δει. Μαλάκα, εγώ βρίσκομαι στο χείλο. Ήτανε στα ντύλια, με καντήλια κι άναβε κάτι λάμπες και κεριά. Κάτσου κάτω, πειράζει. Το κάνω συχνά. Πάει και το άλλο κομμάτι, θα ακούμε μία.